στέλνω τούτο το γλυκό, άσπρο μου περιστέρι, του χρόνου τέτοια εποχή, πρώτα ο Θεός, για να γεννούμε τέρι. Άγαθος. Αυτό εδώ είναι. Εσύ εκεί, μαέστρο, και εγώ εδώ. Πάμε. Με έχεις τρελάνει με τα νάζια σου, Ελενάκι μου, Ελενάκι μου. Μ' αυτά τα μάτια τα γαλάζια σου, μαύρα είναι, δεν πειράζει, Ελενάκι μου. Τώρα θα σου δείξω εγώ, τροβαδούρε. Κι αν δεν με θέλει η μαμά σου, χρόνια πολλά για το όνομά σου. Άντε μαέστρο, και του χρόνου να τη φάμε μέσα,